Γεια σας και καλώς ήρθατε στην Flatlift, τον γερμανικό ειδικό σας για λύσεις ολοκλήρωσης τηλεόρασης και ανύψωσης τηλεόρασης. Σήμερα θέλουμε να σας δείξουμε πώς μπορείτε να τοποθετήσετε την τηλεόρασή σας με κομψό, διακριτικό και στιλάτο τρόπο στον χώρο σας. Γνωρίζετε το πρόβλημα με τα ενοχλητικά καλώδια και τις ογκώδεις βάσεις που υπονομεύουν την ατμόσφαιρα του δωματίου σας. Με το Flatlift, αυτό ανήκει στο παρελθόν. Οι καινοτόμες λύσεις μας προσφέρουν μια κομψή και σχεδόν αόρατη τοποθέτηση της τηλεόρασής σας. Η λύση μας για TV πάτωμα είναι ο ορισμός της διακριτικότητας. Φανταστείτε το εξής. Μια τηλεόραση που όταν δεν χρησιμοποιείται είναι πλήρως κρυμμένη κάτω από το δάπεδο και αποκαλύπτεται με το πάτημα ενός κουμπιού με κομψό και γρήγορο τρόπο. Κανένα ορατό καλώδιο, καμία βάση, μόνο αγνή απόλαυση θέασης. Ιδανικό για κάθε δωμάτιο, αυτή η λύση προσφέρει την ελευθερία να διαμορφώσετε την τηλεοπτική σας εμπειρία ακριβώς όπως επιθυμείτε. Για εκείνους που θέλουν να αξιοποιήσουν τον κάθε τετραγωνικό εκατοστό του χώρου τους, παρουσιάζουμε τη λύση μας με ανυψωτικό οροφής. Μία τηλεόραση που αναδύεται απρόσκοπτα από την οροφή, κατεβαίνει στο τέλειο ύψος και περιστρέφεται έως και 360 μοίρες. Όλα αυτά με το πάτημα ενός κουμπιού. Αυτή η λύση δεν είναι μόνο εξοικονομικός χώρος, αλλά και ένα highlight σε περίπτωση σχεδιασμού και άνεσης. Με το Flatlift βελτιώνετε όχι μόνο τη λειτουργικότητα, αλλά και την αισθητική εμπειρία του χώρου κατοικίας σας. Οι λύσεις μας σας επιτρέπουν να διαμορφώσετε τον χώρο σας σύμφωνα με τις δικές σας προτιμήσεις, χωρίς την τηλεόραση να είναι στο επίκεντρο. Ανακαλύψτε την ποικιλία των λύσεων μας στο flatlift.com. Ανεξάρτητα από το αν μιλάμε για δάπεδο ή ανελκυστήρα οροφής, έχουμε την τέλεια λύση για το σπίτι σας. Επικοινωνήστε μαζί μας σήμερα και ας φέρουμε την εμπειρία τηλεόρασής σας σε ένα νέο επίπεδο αισθητικής και τη λειτουργικότητα να αναδείξει.